θα παίξουμε Murder Mystery. Αχ, σκατά, είμαι innocent. Τουλάχιστον αυτό το παιχνίδι δεν μου κολλάει. Μην με σκοτώσουν. Το Θεό θα σε σκοτώσω εγώ πίσω, παρόλο που δεν ξέρω από μόνοι. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, συγγνώμη που δεν έχω κάνει βίντεο το εδώ και τόσο καιρό. Ήμουν στη μαμά μου και δεν ήξερα τι βίντεο να κάνω. Δηλαδή να παίξω Press to Impress, Murder Mystery, αλλά τελικά θα παίξω και το Δία σε αυτό το βίντεο. Γιατί δεν ξέρω πόσο ώρα θα είναι, βαριέμαι να μετράω. Γι' αυτό, ναι. Άχι το καλό, μη τολμήσεις. Αχ, δεν ακούω τίποτα άνθρωπο. Ωραία, λοιπόν. Θα με σκοτώσει. Πού είναι ο Murderer? Άι στο καλό. Α, κάποιος με κυνηγάει. Ποιος είναι? Α, μην με σκοτώσεις, μην με σκοτώσεις, μην με σκοτώσεις. Α, δεν ξέρω, μένω με τερίρια. Παιδιά. Ωχ. Πού είναι ο Murderer? Μην με ακολουθάτε, δεν μου αρέσει να ακολουθιέμαι. Είμαι παιδάκι. Τι θέλετε να κάνετε με μένα? Μη με ακολουθείτε. Ναι, και μην ρωτάτε γιατί δεν είμαι σχολείο. Είναι επειδή είμαι άρρωστη. Δηλαδή, ναι, είμαι άρρωστη γι' αυτό. Ναι, είμαι άρρωστη, πολύ απλό. Δεν θέλετε άλλα explanation? Στο καλό. Ρε, εγώ θέλω απλά να πάρω αυτά. Θέλω άλλο ένα. Άλλο ένα. Ναι, θα πάρω και ένα προσπαθή. Ρε παιδιά, έχεις τι χαζό aim που έχεις. Χτύπα, δεν είναι τόσο δύσκολο, αγάπη μου. Δεν πάμε καλά. Δολοφονήσω να σε σκοτώσω εγώ. Όχι, εσένα μην με κυνηγάς. Εμένα γιατί με κυνηγάς? Εγώ δεν σου έκανα κάτι. Φύγε! Και εσύ μωρέ Σέρι, φύγε από τη μέση. Τον ξέφυγα. Ο Χριστός και η Παναγία. Έλα ρε φίλε τώρα. Έχεις το χειρότερο aim που μπορεί να έχει όλη τη ζωή σου. Καλά, εγώ πάντως θα πάρω αυτό. Τέλεια, τώρα πρέπει να πάρω άλλα 250. Ωραία. Χάσαμε νίκη μας. Επιτέλους. Α, τελείωσε ο χρόνος. Έτσι δεν είναι? Λογικά τελείωσε ο χρόνος και να νικήσαμε χωρίς να πεθάνει. Όχι, η νεκρή βέβαια πέθανε το Σέριφ, αλλά δεν σκοτώθηκε ένας. I stay alive. Τέλος πάντων, βλακίες. Χαζή. Εδώ τώρα. Αχ. Μη μου κολλάς. Και να με ξημόρωσαν. Όχι, δεν μπορείς. Γιατί είμαι συνεχώς innocent? Καλά, εγώ θα κάτσω εδώ πέρα χαλαρή και την ακρίβεια. Όχι. Ποιος κάθεται χαλαρός, παιδάκι μου? Είναι MM2. Οκ. Φύγε μακριά μου, φύγε τώρα μακριά μου. Φύγε τώρα μακριά μου, φύγε τώρα μακριά μου. Φύγε τώρα μακριά μου. Δεν σε βοηθάει, άνθρωπε. Αυτός είναι. Όχι, δεν είναι αυτή, ωραία. Αχ, τρόμαξα ρε φίλε. Μην με τρομάζεις έτσι.
Μη σταματάς τη φόρα σου. Όχι. Αχ, Χριστός και Παναγία. Κατέβα κάτω. Χριστός. Όχι! Όχι! Πάτησα το λάθος κουμπί. Να πάρει, πάτησα το λάθος κουμπί. Κατά τουλάχιστον άλλος μου γύρισαν λογικά καλύτερος. Να δούμε τι έχουμε εδώ. Αυτό είναι ωραίο. Ξέρω λοιπόν. Θα παίξω το... Αχ, με ξύνει η μύτη μου. Και μου τρέχει η μύτη. Απορώ γιατί άραγε. Δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν understand. Λοιπόν, τώρα περιμένω. Να κλείσουμε τα φώτα. Τώρα περιμένουμε. Wait! Γιατί κάνω wait! Για να κρύβει τα έχω να παίξει άλλα. Ποιος μπήκε μέσα, πρέπει να χτυπάτε πρώτα.
παίξουμε. Διότι βαριέμαι. Λε. Θα παίξω τώρα. Θα παίξουμε 3 στην press. Yeah. Λοιπόν. Γιατί να κάνουμε εδώ. Α, τώρα άρχισε. Όχι. Τι να κάνω, join, όχι. Όπως καταλαβαίνετε, λοιπόν, τι είναι αυτό? Δεν μου αρέσει καθόλου. Τι είναι αυτό? Τι βλέπουν τα ματάκια μου? Λοιπόν, γιατί για κάποιο λόγο το Dress to Impress με πέταξε έξω το παιχνίδι, θα παίξουμε αυτό και για κάποιο λόγο δεν μου αφήνει να παίξω το Dress to Impress, συγκεκριμένα αυτό το παιχνίδι, γι' αυτό βρήκα αυτό και θα, ναι, και θα παίξω αυτό, λοιπόν. Μη πεθάνεις εδώ πέρα, μη πεθάνεις εδώ πέρα, έλα. Λοιπόν, έλα, παίρνα. Όχι ρε φίλε. Πλάκα μου κάνεις τώρα, πλάκα μου κάνεις. Κάνεις μια ωραία πλάκα γιατί δεν έχω αρχίσει να εκνευρίζομαι. Λοιπόν, δεν πειράζει. Υγεία. Λοιπόν, περιμένουμε. Έλα. Μπορείς, έπρεπε να πηδήξεις. Έλα, είσαι πάρα πολύ κοντά. Έλα. Μη πέσεις. Ωραία, καλά το πάω μέχρι στιγμής. Όχι, πλάκα μου κάνεις. Έχω... Λοιπόν... Κάμε μου άφηνε να πει. Δεν θέλει. Λοιπόν... Άρα μια προσπάθεια. Άλλη μια προσπάθεια. Και άμα πηγαίνω σε αυτή την μια προσπάθεια, μάλλον θα σκότωθα. Πες μου πως δεν θα πεθάνω. Έχω κοινοβιστεί. Όχι, βγαίνω. Θα βγω. Άλλη μία. Ναι, βγαίνω κι εγώ. Άρα θα βγω λοιπόν. Δεν μπορώ άλλο. Κάτι να ψάξω για ένα παιχνίδι. Δεν έχει κάτι να παίξεις. Πήρε και ιστορία 3, δεν έχει βγει ακόμα, είναι ψεύτικο. Όχι. Α, εντάξει, βρήκα τον προστεβάτων. Τέλεια, λοιπόν. Τώρα περιμένουμε. Λάλα. Ωραία, εντάξει, έκανε loading. Ας πάμε.
πίτσα πούζα, πίτσα πάω. Πίτα ωραία παραπούζα, πούζι πήρα πούζα. Αχ, θα δικήσει μου. Είμαι σίγουρη πως θα δικήσω. Δεν πήγαινε εκεί, ωραία. Έλα, μην πλοκάρεις. Όχι, γιατί πλοκάρεις το τρόπο. Δικήσα, δεν πήρα λεφτά. Πήρα μάνι. Ουάλε, χαζεμπόμ. Τι είναι αυτό? Τώρα εντάξει, τώρα να θα πω. Rob the bank. Οκ. Να σου πω την αλήθεια, βαρέθηκα, δεν θέλω να παίξω άλλο. Για να δω ένα καλό παιχνίδι να παίξω. Δεν έχει καλά... Αου, το πόδι μου. Δεν έχει καλά παιχνίδια τώρα, γι' αυτό. Λίγο με εκνευρίζει όμως που δεν έχει καλά παιχνίδια. Αου, το μάτι, γιατί χτυπιέμαι. Αχ. Λοιπόν. Υπολογίζω σε αυτό το βίντεο. Θα δω κάπως 20 λεπτάκια το πολύ, λοιπόν. Τέλος πάντων, γιατί δεν υπάρχει κανένα καλό παιχνίδι, θα σας δώσω στο επόμενο βίντεο. Γι' αυτό.